χιόνια στα ορεινά, νυφάδες χιονιού να κάνουν την εμφάνισή τους στα παιδινά και η θερμοκρασία να αγγίζει το μηδέν, συρθέπτουν το σκηνικό του καιρού. Κακοκαιρία που θα συνεχιστεί και τις επόμενες ημέρες με τσουχτερό κρύο και χιονοπτώσεις. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε συνεργασία με όλους τους Δήμους, σε συνεργασία με την αστυνομία και σε συνεργασία με τους ιδιώτες και με τους δικούς μας χειριστές, να αντιμετωπίσουμε αυτό το καιρικό φαινόμενο που δείχνει ότι έρχεται από απόψε το βράδυ. Εμείς θα είμαστε εκεί, δίπλα στους εργαζόμενους που θα είναι στον αποχιονισμό, να μην έχουμε προβλήματα, γιατί γνωρίζετε, δεν είναι μόνο το χιόνι, είναι και οι πρωινές ώρες που κατεβαίνει πάρα πολύ η θερμοκρασία και υπάρχει παγιά. Τρικάλων, το χιόνι έχει φτάσει στα 40 περίπου εκατοστά, ενώ τα μηχανήματα της περιφερειακής ενότητας κρατούν το εθνικό και επαρχιακό δίκτυο ανοιχτό. Ταυτόχρονα, αλατιέρες ρίχνουν συνέχεια αλάτι σε επικίνδυνες σημεία του οδικού δικτύου, αφού λόγω των χαμηλών θερμοκρασιών ο δρόμος παγώνει αμέσως. Επικράτησε χιονόπτωση όλη τη νύχτα και σήμερα το πρωί, και αυτή την ώρα συνεχίζεται η χιονόπτωση. Έχουμε στείλει 20 μηχανήματα, 12 στο εθνικό δίκτυο και 8 στο επαρχιακό δίκτυο.